Το οικοδόμημα που ονομάζεται αυτοάμυνα πατάει πάνω σε 4 πολύ βασικούς πυλώνες. Προτού δούμε ποιοι είναι αυτοί, να πάμε λίγο πίσω και να μιλήσουμε για το τι είναι αυτοάμυνα και γιατί πατάει πάνω σε αυτούς τους 4 πυλώνες. Αυτοάμυνα λοιπόν ονομάζουμε την προάσπιση της ζωής και της σωματικής ακεραιότητας εν ώψη παρόντος κινδύνου ή απειλής. Για να είναι κανείς ικανός να υπερασπιστεί τον εαυτό του, τη σωματική του ακεραιότητα, τη ζωή του απέναντι σε κάποιο κίνδυνο, πρέπει να εκπαιδεύεται σε 4 στοιχεία. Τα 4 στοιχεία, τους 4 πυλώνες που αποτελούν την αυτοάμυνα. Είναι η τεχνική, είναι η τακτική, είναι η φυσική κατάσταση και είναι και οι μαχητικές ικανότητες. Και τα 4 είναι εξίσου σημαντικά για να μην καταρρεύσει το οικοδόμημα. Ένα οικοδόμημα που πατάει σε 4 πυλώνες είναι σταθερό. Εάν πατάει σε 3 είναι λιγότερο σταθερό. Εάν πατάει σε 2, προφανώς θα αρχίσει να καταρρέει. Άρα όλα είναι εξίσου σημαντικά. Τεχνική ονομάζουμε την πρακτική δεξιότητα, οποιαδήποτε πρακτική δεξιότητα χρησιμοποιούμε προκειμένου να πετύχουμε κάποιο στόχο. Στην προκειμένη περίπτωση μιλάμε κυρίως για τις κινησιολογικές δεξιότητες που θα μας βοηθήσουν να ανταπεξέλθουμε, να αποσοβήσουμε μια επίθεση ή να αντιμετωπίσουμε μια απειλή. Η τακτική είναι το σύνολο των μεθόδων ή αλλιώς ο τρόπος σκέψης που θα ακολουθήσουμε προκειμένου να αυξήσουμε τις πιθανότητες μας για επιβίωση. Για παράδειγμα, έχω 2 επιτιθέμενους, 2 αντιπάλους, 2 εγκληματίες ένοπλους. Ο ένας κρατάει ένα αιχμηρό αντικείμενο, ο άλλος κρατάει ένα ραβδί. Σε ποιον θα πρέπει να επικεντρωθώ πρώτα, σε ποιον θα πρέπει να δώσω προτεραιότητα, θα πρέπει να κινηθώ προς τη μία ή προς την άλλη κατεύθυνση. Πού είναι η έξοδος. Όλα αυτά τα στοιχεία συντελούν στο να αποφασίσω σωστά ποια θα είναι η τακτική μου, προς τα που θα κινηθώ και ούτω καθεξής. Ο επόμενος πυλώνας είναι η φυσική κατάσταση. Η φυσική κατάσταση έχει ταυτιστεί, κατά τη γνώμη μου λανθασμένα, με την καρδιοαναπνευστική αντοχή. Η καρδιοαναπνευστική αντοχή είναι μέρος της φυσικής κατάστασης στο σύνολο. Η φυσική κατάσταση είναι η γενικότερη ικανότητα του ατόμου να ανταποκρίνεται στις απαιτήσεις του περιβάλλοντος, στη συγκεκριμένη περίπτωση στις απαιτήσεις της μάχης προς επιβίωση. Η φυσική κατάσταση περιλαμβάνει πολλά στοιχεία. Ένα από αυτά είναι η καρδιοαναπνευστική αντοχή, ένα άλλο είναι η δύναμη, η ισχύς, η ισορροπία, η ταχύτητα, τα οποία θα αναλυθούν, όπως και ο κάθε πυλώνας ξεχωριστά, αναλυτικότερα σε μελλοντικά βίντεο. Ο τελευταίος πυλώνας της αυτοάμυνας είναι οι μαχητικές ικανότητες. Με άλλα λόγια, η ικανότητα του ατόμου να ανταπεξέλθει ενάντια σε έναν αντίπαλο που αντιστέκεται. Σε αντίθεση με την κατάσταση προπόνησης τεχνικής, όπου ο παρτενέρ στην προπόνηση συνεργάζεται. Αυτοί είναι οι 4 πυλώνες αυτοάμυνας. Συνοψίζοντας, είναι η τεχνική, η τακτική, η φυσική κατάσταση και οι μαχητικές ικανότητες. Είναι εξίσου σημαντικοί και οι 4, ώστε το οικοδόμημα που ονομάζεται αυτοάμυνα να είναι σταθερό. Σε μελλοντικά βίντεο θα αναφερθούμε αναλυτικότερα στο κάθε ένα από αυτά.